γήπεδο της Σκάλας. Το πληρώσαμε τότε από την τσέπη μας. Είναι σήμερα Μαντρί. Είναι μέσα τα πρόβατα. Αποφάσισε κάποιος εδώ από την κοινότητα ότι αυτό το γήπεδο που το πληρώσαμε τότε 9 εκατομμύρια στην κατασκευή, στην αγορά, στη διαμόρφωση από την τσέπη μας, θεώρησε ότι είναι καλή ευκαιρία να βάλει μέσα τα πρόβατά του. Τι υπάρχει γι' αυτό? Υπάρχει μία μελέτη προμήθειας χλωοτάπητα συνθετικού τρίτης γενιάς. Εγκεκριμένη μελέτη. Τι έγινε η μελέτη αυτή? Δεν υποβλήθηκε πουθενά. Το κτίριο αυτό, ο Ανδρέας το θυμάται, τα παιδιά το φτιάξαμε σε 5 ημέρες. Ήταν ένα γιαπί, ξεκινήσαμε Παρασκευή και την Τρίτη το τελειώσαμε. Στον κάτω όροφο υπάρχει μελέτη για τη δημιουργία ενός γυμναστηρίου. Εγκεκριμένη μελέτη. Συνολικό κόστος 26.000 ευρώ. Η μελέτη αυτή δεν υποβλήθηκε πουθενά.